Welcome to Credit 121 by Qualco, where we break down the biggest questions in credit, banking and fintech, one episode at a time. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του Credit 121 της Qualco, όπου εξετάζουμε τις σημαντικότερες εξελίξεις στον χώρο των χρηματοοικονομικών υπηρεσιών και της τεχνολογίας. Σήμερα θα επικεντρωθούμε σε ένα κλάδο που παρουσιάζει εντυπωσιακή άνοδο στην Ελλάδα, το factoring. Μαζί μας είναι ο κύριος Αλέξανδρος Κοντόπουλος, ο οποίος θα μας βοηθήσει να φωτίσουμε αυτή τη θεαματική πορεία του factoring στην Ελλάδα, αλλά και να μάθουμε τι ακολουθεί. Ο κύριος Κοντόπουλος είναι ένα από τα πιο σημαντικά στελέχη στον χώρο του factoring στην Ελλάδα. Έχει πολύ μεγάλη εμπειρία στον κλάδο, σε ρόλους που συνδυάζουν τόσο την επιχειρησιακή πρακτική, όσο και τη θεσμική εκπροσώπηση. Είναι διευθύνοντας σύμβουλος της NBG Factors, θυγατρικής τεχνικής τράπεζας, ενώ ταυτόχρονα υπηρετεί και ως πρόεδρος της Ελληνικής Ένωσης Factoring. Αλέξανδρε, καλώς ήρθες και σε ευχαριστούμε που είσαι μαζί μας. Γιώργο, καλησπέρα. Σε ευχαριστώ πολύ προσωπικά. Ευχαριστώ πολύ για την Qualco, για την ευκαιρία που μου δίνετε να συζητήσουμε για τις εξελίξεις και την πορεία του κλάδου στην αγορά του factoring. Η Qualco είναι σημαντικός αρρωγός, υποστηρίζει σημαντικά αρκετές εταιρείες factoring. Ελπίζω να έχουμε μια ωραία συζήτηση. Σε ευχαριστούμε πολύ, Αλέξανδρε. Θα ξεκινήσω λοιπόν με την πρώτη μου ερώτηση, που έχει να κάνει με τη σημαντική ανάπτυξη του factoring στην Ελλάδα. Τα νούμερα διπλασιάστηκαν τα τελευταία 7 χρόνια, από ό,τι γνωρίζω. Ήθελα να μάθω από εσένα αν είναι θέμα συγκυριών ή αν αλλάζει κάτι βαθύτερα στον τρόπο που οι επιχειρήσεις χρηματοδοτούνται μέσω του factoring. Κοίταξε Γιώργο, τα τελευταία χρόνια έχουν συντελεστεί στην οικονομία και στην παγκόσμια αλλά και στην ελληνική πάρα πολύ σημαντικές αλλαγές. Ας ξεκινήσουμε από την οικονομική κρίση τη δεκαετή που ξεκίνησε από το 2009-2010 και τελείωσε το 2019. Στη συνέχεια έχουμε την πανδημία. Στη συνέχεια έχουμε έναν πόλεμο, έχουμε γεωπολιτικές εξελίξεις οι οποίες επηρέασαν πάρα πολύ σημαντικά το διεθνές εμπόριο. Και πρόσφατα έχουμε μια πρακτική επιβολής δασμών επίσης στο διεθνές εμπόριο που επηρεάζουν τις επιχειρήσεις. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο άλλαξε και ο τρόπος με τον οποίο χρηματοδοτούνται οι επιχειρήσεις, αλλά και ο τρόπος με τον οποίο σκέφτονται και θέτουν τα κριτήριά τους οι μεγάλοι τραπεζικοί οργανισμοί. Το αποτύπωμα της κρίσης στη λειτουργία των τραπεζών ήταν πάρα πολύ σημαντικό. Αυξήθηκε πάρα πολύ η εποπτεία, αυξήθηκε πάρα πολύ ο έλεγχος και δεν σου κρύβω ότι κατά τη διάρκεια της κρίσης το factoring ήταν ένας θεσμός, ένα προϊόν χρηματοοικονομικό το οποίο ευνοήθηκε αρκετά. Ο λόγος για τον οποίο ευνοήθηκε είχε να κάνει με το χαρακτήρα του προϊόντος, όπου το μέσο εξασφάλισης, αλλά και το μέσο αποπληρωμής ταυτίζονται. Πρώτον. Δεύτερον, ο βραχυχρόνιος χαρακτήρας του. Και τρίτον, η γνώση του επιχειρηματικού κυκλώματος μιας εταιρείας. Αυτοί είναι παράγοντες που συνετέλεσαν στην αύξηση χρήσης του factoring από τις επιχειρήσεις κατά τη διάρκεια της οικονομικής κρίσης. Στη συνέχεια είχαμε την πανδημία, όπου το σύνολο της οικονομίας και των επιχειρήσεων ψηφιοποιήθηκε. Εσείς το γνωρίζετε καλύτερα από εμάς. Και στη συνέχεια έχουμε τις γεωπολιτικές εντάσεις, όπου είχαν πάρα πολύ σημαντικές συνέπειες στην επιβολή των τιμών των πρώτων υλών, πρώτον, και δεύτερον στην επιβολή των τιμών της ενέργειας. Σε εκείνη την περίοδο τι είδαμε πάρα πολύ ψηλό πληθωρισμό, αύξηση των τιμών για τις ίδιες ποσότητες προϊόντων, άρα αύξηση των αναγκών των επιχειρήσεων, των εταιριών για κεφάλαια κίνησης. Ο αυξημένος πληθωρισμός αντιμετωπίστηκε με μια πολιτική υψηλών επιτοκίων από τις κεντρικές τράπεζες. Φαίνεται ότι αυτή η πολιτική
αποδίδει, αλλά τα υψηλά επιτόκια διαμόρφωσαν ένα αρκετά υψηλό χρηματοοικονομικό κόστος για τις επιχειρήσεις. Όλοι αυτοί οι παράγοντες επηρεάζουν και επηρέασαν την χρήση του factoring στη χώρα. Γενικά θα έλεγα ότι η χώρα μας έχει κάποια υπέρ στην λειτουργία του factoring. Το βασικότερο στοιχείο είναι ότι αποτελεί μια υποπτευόμενη αγορά. Είμαστε από τις λίγες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης όπου έχουμε εξειδικευμένο νόμο του factoring. Άρα η παροχή των υπηρεσιών δεν καθορίζεται μόνο από τον αστικό κώδικα, όπου ο αστικός κώδικας συνήθως ρυθμίζει τις διαδικασίες εκχώρησης, αλλά έχουν και ένα εξειδικευμένο νόμο του factoring. Να θυμίσω σε αυτό το σημείο ότι χώρες όπως η Γερμανία και το Ηνωμένο Βασίλειο δεν έχουν νόμο του factoring. Και αυτό το τονίζω διότι στην Ελλάδα ο Έλληνας νομοθέτης λειτουργήσε πριν από την ιδιωτική πρωτοβουλία. Ο νόμος του factoring εισήχθη το 1990 και οι πρώτες εταιρείες factoring ιδρύθηκαν το 1994. Άρα θα έλεγα ότι πλέον είμαστε μια όριμη αγορά. Στη συνέχεια θα συζητήσουμε κάποια στατιστικά της ελληνικής αγοράς, θα τα αντιπαραβάλουμε τα συγκεκριμένα με τα αντίστοιχα της Ευρώπης. Θα δούμε ότι η ελληνική αγορά πλέον είναι μια όριμη αγορά. Έχει δοκιμαστεί σε περιόδους κρίσης. Οι επιδόσεις της ήταν αρκετά καλές. Θα αναφέρουμε συγκεκριμένα μεγέθη. Έχουμε, όπως είπα, το πλεονέκτημα του νόμου του factoring. Έχουμε μια συγκεντρωμένη αγορά σε μεγάλο βαθμό. Ένα μεγάλο ποσοστό των εργασιών διενεργείται από τις 4 συστημικές εταιρείες factoring. Άρα, για να απαντήσω στο ερώτημά σου, μετά από αυτή την μακροσκελή εισαγωγή, θα έλεγα ότι είναι αποτέλεσμα τόσο των συγκυριών, όσο και του βαθμού ορίμανσης της ελληνικής αγοράς factoring. Πλέον, το 1994 που φτιάχτηκε η πρώτη εταιρεία factoring, είμαστε πάνω από 30 χρόνια, όπου ο συγκεκριμένος θεσμός καλύπτει τις ανάγκες κεφαλαίου κίνησης των ελληνικών επιχειρήσεων. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή τη διαφωτιστική ανάλυση που μας έκανες. Είναι ξεκάθαρο ότι πλέον δεν είναι η άνοδος του factoring αποτέλεσμα συγκυριών. Όπως περιέγραψες, είναι ένας συνδυασμός όριμης πλέον αγοράς στην Ελλάδα, με αρκετά γερά θεμέλια, θεσμικά θεμέλια, αλλά και αλλαγή στην νοοτροπία των επιχειρήσεων. Πάμε τώρα στο ερώτημα που αφορά τη ζήτηση για υπηρεσίες factoring. Κατά τη γνώμη σου και με βάση την εμπειρία σου, ποιοι κλάδοι στην Ελλάδα αξιοποιούν περισσότερο και πιο συστηματικά το factoring σήμερα, αλλά και πού βλέπεις ακόμα ανεκμετάλλευτο έδαφος? Κοίταξε, θα ξεκινήσω μια ιστορική αναδρομή. Τα πρώτα χρόνια της καριέρας μου, το 1997, τον ξεκινούσα. Θυμάμαι ότι το ποσοστό επιτυχίας ήταν περίπου μία συνάντηση κάθε 10 συναντήσεις που κάναμε με πελάτες. Τότε ήταν τα πρώτα χρόνια που έπρεπε να εισάγουμε το προϊόν, έπρεπε να εξηγήσουμε στις επιχειρήσεις τι αφορά. Υπήρχαν προβληματισμοί από τους επιχειρηματίες, τους οικονομικούς διευθυντές, πιθανόν το factoring να είναι μία ένδειξη οικονομικής αδυναμίας. Και θυμάμαι ότι τα πρώτα χρόνια ο πιο δημοφιλής κλάδος για εργασίες factoring ήταν οι προμηθευτές των σούπερ μάρκετ, των υπεραγορών. Ο λόγος ήταν εμφανής και σχετιζόταν με τη διάρκεια πίστοσης μέσα στην οποία πληρώναν τα σούπερ μάρκετ, που πολλές φορές κιόλας αυτή η διάρκεια επιμικρύνεται πέρα από τα συμφωνημένα. Τώρα το προφίλ των δημοφιλέστερων πελατών, αν κοιτάξουμε τους 10-15 μεγαλύτερους πελάτες της εθνικής factoring, έχει αλλάξει πλήρως. Και αυτό οφείλεται σε ένα βαθμό
στις συντομότερες πιστώσεις οι οποίες υιοθετούν οι υπεραγορές λόγω εφαρμογής κοινοτικής οδηγίας αναφορικά με τους χρόνους πληρωμής, αλλά και λόγω εισόδου διαφόρων εταιριών από διαφορετικούς κλάδους. Μπορούν να αφορούν τα μέταλλα, την παραγωγή, τη μεταποίηση, εξαγωγικές επιχειρήσεις, εταιρείες παροχής υπηρεσιών, έτσι. Βλέπουμε λοιπόν ότι το προφίλ του δημοφιλούς πελάτη για το factoring έχει αλλάξει αρκετά τα τελευταία χρόνια. Αυτό το οποίο είναι σημαντικό να αναφέρουμε είναι ότι από τις συνολικές εργασίες factoring που γίνονται στις ευρωπαϊκές αγορές ισχύει συνήθως ο κανόνας του 80-20. Τι λέει αυτός ο κανόνας? Ότι το 80% των εργασιών γίνονται για πωλήσεις εταιρεών που γίνονται στην εγχώρια αγορά και το 20% γίνονται για εξαγωγές. Άρα μέσα στο δείγμα των επιχειρήσεων οι οποίες εξυπηρετούνται από το factoring πρέπει να βάλουμε οπωσδήποτε και εξαγωγικές επιχειρήσεις, και ιδιαίτερα μικρομεσαίες εξαγωγικές επιχειρήσεις, οι οποίες πάνε να κάνουν ένα βήμα ανοίγματος σε άγνωστες για αυτές αγορές, όπου μέσα από το factoring έχουν τη δυνατότητα και να αντλήσουν ρευστότητα, αλλά και να καλύψουν τον κίνδυνο του αντισυμβαλόμου, τον κίνδυνο δηλαδή του εισαγωγέα. Επίσης τα τελευταία χρόνια βλέπουμε μεγάλη άνοδο στο αντίστροφο factoring, σε αυτό που λέμε reverse factoring, ή όπως αναφέρεται στην διεθνή πρακτική supply chain finance, δηλαδή στις λύσεις χρηματοδότησης εφοδιαστικής αλυσίδας. Είναι κάτι το οποίο οι ελληνικές εταιρείες αρχίζουν να εξοικειώνονται τώρα και να καλύπτουν ανάγκες όχι μόνο ρευστοποίησης των απαιτήσεων τους, αλλά και ανάγκες τακτοποίησης των πληρωτέων τους υποχρεώσεων. Με αυτόν τον τρόπο βάζουν το συναλλακτικό τους κύκλωμα σε μια μεγαλύτερη τάξη, ομαλοποιούν γενικότερα το κεφάλαιο κίνησης και δίνουν και τη δυνατότητα στις εταιρείες factoring να παρέχουν υπηρεσίες end-to-end, όπως λέμε, δηλαδή ολοκληρωμένες υπηρεσίες για την κάλυψη του συναλλακτικού κυκλώματος σε όλη την εφοδιαστική τους αλυσίδα. Άρα θα έλεγα ότι τα προϊόντα γενικά έχουν μια δυναμική. Καινούργια προϊόντα εμφανίζονται όσο εξελίσσεται η οικονομία. Η οικονομία, ξέρετε, μεταλλάσσεται. Δεν είναι στατική. Εταιρείες οι οποίες κάποτε ήταν κολοσσοί σήμερα δεν υπάρχουν, και εταιρείες οι οποίες σήμερα είναι startup αύριο θα κυριαρχούν στο οικονομικό στερέωμα. Θα είναι εταιρείες οι οποίες θα μεγαλουργήσουν. Άρα είναι πολύ βασικό στο σχεδιασμό των προϊόντων και στην επιλογή της πελατείας και στη διαμόρφωση στρατηγικής να εντοπίσεις τις παρούσες αλλά και τις μελλοντικές ανάγκες των επιχειρήσεων. Πολύ ωραία. Ανέφερες νέες λύσεις, νέα προϊόντα factoring, όπως το εξαγωγικό, όπως το reverse factoring, η supply chain finance. Θα ήθελα να περάσουμε σε ένα, ας το πούμε, παραδοσιακό κομμάτι του factoring, το λεγόμενο factoring χωρίς δικαίωμα αναγωγής. Ο λόγος που ρωτάω είναι γιατί βλέπουμε πλέον ότι μία στις δύο πράξεις factoring στην Ελλάδα να είναι πλέον χωρίς δικαίωμα αναγωγής. Άρα βλέπουμε μία σαφή αλλαγή στον τρόπο παροχής των υπηρεσιών factoring. Καταρχήν θα ήθελα να σου ζητήσω αν μπορείς να εξηγήσεις με απλά λόγια σε αυτούς που μας παρακολουθούν τι σημαίνει factoring χωρίς δικαίωμα αναγωγής, αλλά και πού οφείλεται αυτή η τάση της ανάπτυξης του factoring χωρίς δικαίωμα αναγωγής και ποιος είναι ο ρόλος της τεχνολογίας στον περιορισμό του κινδύνου. Ναι, είναι πολύ εύστοχη αυτή η επισήμανση. Το factoring χωρίς αναγωγή παίζει πάρα πολύ κεντρικό ρόλο πλέον και στην ελληνική αγορά, αρκεί να πούμε ότι στην ευρωπαϊκή αγορά, και με ακούτε να επικαλούμε συχνά την ευρωπαϊκή αγορά διότι το 65% της παγκόσμιας αγοράς factoring αποτελεί η Ευρώπη, άρα είναι κυρίως μια ευρωπαϊκή πρακτική. Στην Ευρώπη λοιπόν, σε ευρωπαϊκό επίπεδο, το 55%
του κύκλου εργασιών, των διαχειριζόμενων απαιτήσεων, αφορούν factoring χωρίς αναγωγή. Το factoring με αναγωγή είναι το 45%. Βλέπουμε λοιπόν ότι αυτή η πρακτική του χωρίς αναγωγή έχει υποσκελίσει το factoring με αναγωγή. Στην Ελλάδα το factoring με αναγωγή ακόμα είναι περισσότερο, αλλά πριν από πολλά χρόνια το θυμάμαι να είναι στο 15 με 20%, πλέον είναι στο 45% και το 55% είναι το factoring με αναγωγή. Τι είναι το factoring χωρίς αναγωγή? Το factoring χωρίς αναγωγή είναι η παροχή υπηρεσιών από την πλευρά του factor, της εταιρείας factoring προς ένα προμηθευτή, όπου εκτός από τη διαχείριση, την ίσπραξη και την παροχή ρευστότητας, αναλαμβάνει και την κάλυψη του πιστωτικού κινδύνου του πελάτη, του προμηθευτή, αυτό που ονομάζουμε εμείς αγοραστή. Το factor χωρίς αναγωγή αναφέρεται στην βιβλιογραφία ως full factoring, δηλαδή ως ένα προϊόν στο οποίο παρέχεται όλη η γκάμα των υπηρεσιών. Στην Ελλάδα, όπως ανέφερα, είναι αρκετά διαδεδομένο. Factoring χωρίς αναγωγή κάνουν οι ελληνικές εταιρείες factoring με τρεις τρόπους, βασικά. Ο ένας τρόπος είναι το να αναλάβουμε τον κίνδυνο του αντισυμβαλόμενου, δηλαδή του αγοραστή, απευθείας εμείς. Να τον αξιολογήσουμε μέσα από τα εγκριτικά όργανα, μέσα από την εγκριτική διαδικασία, από την αξιολόγηση του πιστωτικού κινδύνου, από τα πάρα πολύ σύνθετα και εξελιγμένα μοντέλα αξιολόγηση πιστοληπτικής ικανότητας που έχουν υιοθετήσει τόσο οι εταιρείες factoring όσο και οι μητρικές τους τράπεζες, και να εγκρίνουμε την αξιολόγηση και την κάλυψη του πιστωτικού κινδύνου. Ένας δεύτερος τρόπος είναι να ζητήσουμε την συνεισφορά και την αντασφάλιση, όπως λέμε, των εταιρεών ασφάλισης πιστώσεων. Ο ρόλος αυτός των εταιρεών ασφάλισης πιστώσεων είναι ο λόγος για τον οποίο έχει αυξηθεί πάρα πολύ το factoring χωρίς αναγωγή τα τελευταία χρόνια. Στη χώρα μας, κατά τη διάρκεια της κρίσης, ένα από τα ωφέλη τα οποία παρατηρήθηκαν ήταν η ανάπτυξη ασφαλιστικής συνείδησης από πλευράς των πελατών μας. Πριν υπήρχε η ψευδαίσθηση ότι η ασφάλιση είναι η επιταγή. Δηλαδή το αν πληρωθείς από τον πελάτη σου με επιταγή, με μεταχολημένη επιταγή, είσαι καλυμμένος. Η κρίση κατέδειξε ότι η επιταγή είναι απλά ένα μέσο πληρωμής, ένα μέσο διευθέτησης μιας συναλλαγής η οποία έχει ως βάση το τιμολόγιο και την ανταλλαγή προϊόντων, την πώληση προϊόντων υπηρεσιών, αλλά δεν παρέχει ασφαλιστική κάλυψη. Τότε λοιπόν είδαμε ένα μεγάλο ρεύμα εταιριών να απευθύνεται στις ασφαλιστικές εταιρείες. Τώρα οι ασφαλιστικές εταιρείες διεθνώς πρωτοστατούν στο διεθνές εμπόριο. Καλύπτουν σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό συναλλαγές του διεθνούς εμπορίου. Βλέπουμε διαχρονικά ότι η ασφάλιση πιστώσεων κερδίζει έδαφος σε σχέση με τα παραδοσιακά τραπεζικά εργαλεία ασφάλισης, δηλαδή τις εγγυητικές επιστολές και τις ενέγγυες πιστώσεις, και ο λόγος είναι ότι η ασφάλιση πιστώσεων είναι γενικά πιο απλή. Αφορά τις συναλλαγές που γίνονται με ανοιχτούς λογαριασμούς, έχει λιγότερη γραφειοκρατία και ενίοτε είναι και πιο φθηνή. Άρα αυτό το οποίο κάνουμε και οι ελληνικές εταιρείες factoring αλλά και οι ευρωπαϊκές είναι να χρησιμοποιούμε την ασφάλιση πιστώσεων, τους ασφαλιστές πιστώσεων, για να μας καλύπτουν ένα μέρος του κινδύνου που αναλαμβάνουμε στο factoring χωρίς αναγωγή. Ο τρίτος τρόπος παροχής υπηρεσιών factoring χωρίς αναγωγή είναι να έχει ο πελάτης μας, ένας προμηθευτής δηλαδή προϊόντων υπηρεσιών, ένα συμβόλαιο ασφάλισης με ασφαλιστική εταιρεία και να εκχωρεί τα δικαιώματα σε μια εταιρεία factoring και έτσι να παρέχουμε υπηρεσίες factoring χωρίς αναγωγή. Όπως ανέφερες, υπάρχει τάση ανόδου. Βοηθάει τις επιχειρήσεις γιατί έχουν τη δυνατότητα να λαμβάνουν ολοκληρωμένες υπηρεσίες, έχουν τη δυνατότητα να διαχειρίζονται διαφορετικά
την απεικόνιση των οικονομικών τους καταστάσεων και να ανακουφίζουν σε έναν βαθμό τις οικονομικές καταστάσεις από τραπεζικές υποχρεώσεις, να βελτιώνουν τους δείκτες τους. Και θεωρώ ότι και στην Ελλάδα θα προσεγγίσουμε πολύ σύντομα τον ευρωπαϊκό μέσον όρο σε αυτό το επίπεδο. Ευχαριστούμε πολύ, Αλέξανδρε. Άρα, από ό,τι περιέγραψες, η ασφάλιση πιστώσεων ουσιαστικά είναι ο πυλώνας αυτής της μετάβασης και το factoring χωρίς δικαίωμα αναγωγής είναι ένα πολύ σημαντικό εργαλείο που προστατεύει τις επιχειρήσεις από τον πιστωτικό κίνδυνο. Θα Αν μου έλεγα, επιτρέπει. συγγνώμη Γιώργο που σε Ναι, διακόπτω, ναι. θα έλεγα ότι είναι ένας πάρα πολύ κοντινός κλάδος. Συμπορευόμαστε με τις εταιρείες ασφάλισης πιστώσεων, έχουμε κοινή λογική, κοινή αντίληψη, κοινή κουλτούρα στη διαχείριση του πιστωτικού κινδύνου και όταν η ασφάλιση πιστώσεων αξιοποιείται και από τις επιχειρήσεις και όλη η επιχειρηματική πληροφόρηση και η συναλλακτική πληροφόρηση αξιοποιείται από τις επιχειρήσεις, μπορεί να οδηγήσει σε τεχνικές διαχείρισης πιστωτικού κινδύνου πάρα πολύ αποτελεσματικές. Είναι πολύ σημαντικό να χρησιμοποιείται με το σωστό τρόπο η ασφάλιση πιστώσεων. Ναι, ναι, σίγουρα. Τώρα, Αλέξανδρε, θα ήθελα να μου επιτρέψεις να αναφερθώ στο ρόλο της Ένωσης Factoring. Προφανώς και η ύπαρξη ενός θεσμικού οργάνου, μιας οργανωμένης εκπροσώπησης των παρόχων υπηρεσιών factoring είναι πολύ σημαντική. Θα ήθελα, με βάση του θεσμικό σου ρόλο, να μας εξηγήσει πώς συμβάλλει η Ελληνική Ένωση Factoring στην ενίσχυση και την εξέλιξη του κλάδου στην Ελλάδα. Η Ελληνική Ένωση Factoring συστήθηκε το 2011. Θυμάμαι ότι τότε ήμασταν 11 μέλη. Στη συνέχεια, μέχρι το 2013 έχουμε τη συγκέντρωση του τραπεζικού συστήματος. Η συγκέντρωση του τραπεζικού συστήματος παρέσυρε και συγκέντρωση στις εταιρείες factoring. Στην παρούσα φάση έχουμε 7 μέλη. Διοικείται η Ένωση από ένα 5μελές διοικητικό συμβούλιο και η λειτουργία της και ο ρόλος της στην ελληνική αγορά είναι πάρα πολύ σημαντικός. Ο καταστατικός σκοπός της Ένωσης είναι η υποστήριξη του θεσμού, η ανάπτυξη των εργασιών στην ελληνική αγορά και μέσω της ανάπτυξης εργασιών η ενίσχυση των ελληνικών επιχειρήσεων και κατ' επέκταση της οικονομίας και της κοινωνίας. Μέλη της Ένωσης είναι οι 4 συστημικές εταιρείες factoring, είναι η BFF, είναι υποκατάστημα Ιταλικής Τράπεζας που λειτουργεί σε υπηρεσίες factoring στην Ελλάδα, και η Pankritia Factoring, η οποία ανήκει στο άρμα της Τράπεζας Αττικής και αναμένουμε τώρα την αλλαγή επωνυμίας με τις τελευταίες εξελίξεις. Η Ελληνική Ένωση Factoring είναι μέλος του EU Federation for the Factoring and Commercial Finance Industry, όπως λέγεται. EU Federation το λέμε εμείς στον κλάδο μας. Είναι η ένωση των εθνικών ενώσεων factoring. Ένας πάρα πολύ σημαντικός οργανισμός, ο οποίος αναλαμβάνει σε πρώτο χρόνο τη συνομιλία με όργανα της Ευρωπαϊκής Ένωσης που αφορούν τον κλάδο, αναλαμβάνει την δημοσίευση στατιστικών στοιχείων και γενικά όλη την συμμετοχή σε έκδοση κοινοτικών οδηγιών που μπορεί να επηρεάσουν το factoring, για παράδειγμα για τον ορισμό καθυστέρησης ή τον ορισμό της αθέτησης, στις διαδικασίες για την αντιμετώπιση του ξεπλήματος χρήματος από τον κλάδο του factoring, στην υιοθέτηση οδηγιών για την εμπρόθεσμη πληρωμή των εμπορικών συναλλαγών μεταξύ προμηθευτών και αγοραστών. Άρα η συμμετοχή στο EU Federation είναι πάρα πολύ σημαντική. Μας επιτρέπει να παρακολουθούμε, όπως είπα, σε πραγματικό χρόνο τις εξελίξεις στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ακόμα και πριν την έκδοση, σε στάδιο διαβούλευσης, και να προσαρμόσουμε ανάλογα και την στρατηγική.
Στο σημείο αυτό ήθελα να αναφέρω δύο-τρία στοιχεία για τις επιδόσεις της ελληνικής αγοράς. Όπως ανέφερες, τα μεγέθη έχουν διπλασιαστεί τα τελευταία 7 χρόνια. Το 2024 ο ρυθμός ανάπτυξης της αγοράς factoring ανήλθε στο 10%. Ο ρυθμός ανάπτυξης, ο μέσος ρυθμός ανάπτυξης της Ευρώπης ήταν στο 1,8%. Βλέπουμε λοιπόν μια υπερπολαπλάσια αύξηση στην ελληνική αγορά. Αυτό το οποίο είναι σημαντικό και θέλω να τονίσω είναι ένας δείκτης τον οποίο εμείς παρακολουθούμε για να δούμε πώς πάει γενικά το factoring στην κάθε οικονομία. Είναι ο βαθμός διείσδυσης στο ΑΕΠ. Το 2017, αν δεν κάνω λάθος, όπου ξεκινήσαμε να παρακολουθούμε στοιχεία, ο ρυθμός διείσδυσης του factoring στην ελληνική οικονομία ήταν περίπου στο 8%. 7 με 8%, 7,5% αν δεν κάνω λάθος. Τότε η Ευρώπη στεκόταν περίπου στο 10%. Το 2023 είναι η πρώτη χρονιά κατά την οποία ο βαθμός διείσδυσης του factoring στην ελληνική οικονομία υπερβαίνει τον αντίστοιχο ευρωπαϊκό. Πάμε λοιπόν στο 12,7% από 7,5% που ήμασταν 8-9 χρόνια πίσω και η ευρωπαϊκή αγορά είναι στο 12%. Το 2024, αυξάνουμε ακόμα περισσότερο τη διαφορά, πάμε στο 13,7%. Άρα από αυτό βλέπουμε ότι η ελληνική αγορά factoring πλέον έχει ρυθμούς διείσδυσης στην ελληνική οικονομία πάρα πολύ ψηλότερους από τον ευρωπαϊκό μέσον όρο, που καταδεικνύει μία σειρά επιτυχών επιλογών και επιτυχών στρατηγικών τόσο από το κράτος όσο και από τις εταιρείες factoring, που όπως ανέφερα ξεκίνησε από την ψήφιση του νόμου του factoring το 1990, στη συνέχεια την ίδρυση των πρώτων εταιρεών factoring, την υιοθέτηση βέλτιστων πρακτικών που υπάρχουν και στην Ευρώπη και πλέον στο συμπέρασμα και στις επιδόσεις που μας αναδεικνύουν ως μία από τις αρκετά επιτυχημένες ευρωπαϊκές αγορές. Μέσα σε αυτή την πορεία σημαντικός ήταν και ο ρόλος της Ελληνικής Ένωσης Factoring. Ευχαριστούμε, Αλέξανδρε. Πολύ χρήσιμες οι πληροφορίες αυτές. Είναι πολύ σημαντικό να βλέπουμε ότι υπάρχει ένα, ας το πούμε, success story στην ελληνική αγορά factoring, αλλά και το ότι το factoring πλέον είναι ένα εργαλείο ζωτικής σημασίας για τις ελληνικές επιχειρήσεις, αλλά και την ενεργή θεσμική παρουσία που υπάρχει πλέον στον κλάδο μέσω της Ελληνικής Ένωσης Factoring. Να κλείσουμε τη σημερινή μας κουβέντα αναφερόμενοι στην τεχνολογία. Έναν παράγοντα που φαίνεται να επηρεάζει καταλυτικά όλο το οικοσύστημα του factoring παγκοσμίως. Θα ήθελα να σε ρωτήσω από την εμπειρία σου, τι θεωρείς απαραίτητο από μια σύγχρονη πλατφόρμα factoring και ποιος ήταν ο ρόλος της συνεργασίας της Qualcomm με την NBG Factors στην επιτυχία της εταιρείας σας? Όπως ανέφερα στην αρχή, κάνοντας μια μικρή ιστορική διαδρομή των οικονομικών συνθήκων, κεντρικό ρόλο έπαιξε στη ζωή όλων μας η πανδημία. Τότε θα παρατηρήσατε λοιπόν ότι όλος ο πλανήτης προσπάθησε από εκείνο το χρονικό σημείο και μετά να ψηφιοποιηθεί. Να ψηφιοποιήσει την εμπειρία του υπαλλήλου, να ψηφιοποιήσει την εμπειρία του πελάτη, τα πάντα. Γίναμε όλοι πιο ψηφιακοί. Πιο συγκεκριμένα, στον όμιλο της Ελληνικής Τράπεζας ξεκίνησε ένα τεράστιο έργο, ένα τιτάνιο έργο ανασχηματισμού, το οποίο πλέον θα αρχίσετε να το βιώνετε κι εσείς ως πελάτες της τράπεζας. Η τράπεζα γίνεται πιο ψηφιακή, πιο φιλική, πιο μοντέρνα, πιο σύγχρονη, πιο γρήγορη, πιο ευέλικτη. Σε αυτή την πορεία λοιπόν της ψηφιοποίησης δεν μπορούσαμε κι εμείς να μείνουμε πίσω.
Δεν έγινε όμως πιο ψηφιακή μόνο η τράπεζα ή μόνο οι factors, έγινε πιο ψηφιακό και το δημόσιο, έγινε πιο ψηφιακές και οι εποπτικές αρχές. Για να απαντήσω λοιπόν στο ερώτημα, στο τι πρέπει να έχει μια πλατφόρμα και να εξηγήσω στη συνέχεια το πώς χαρακτηρίζεται η συνεργασία μας με την Qualcomm, στα χαρακτηριστικά που πρέπει να έχει μια πλατφόρμα είναι καταρχάς να είναι ευέλικτη, να έχει τη δυνατότητα να επικοινωνήσει με συστήματα τρίτων. Ποιοι είναι οι τρίτοι? Μπορεί να είναι η Μητρική Τράπεζα, μπορεί να είναι μια πλατφόρμα του δημοσίου που πρέπει να στέλνεις και να λαμβάνεις κάποια στοιχεία. Αναφέρω χαρακτηριστικά το Κεντρικό Μητρό Πιστώσεων. Μπορεί να είναι πλατφόρμες των πελατών. Άρα η ευελιξία είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό χαρακτηριστικό, το οποίο πρέπει να έχουν όλες οι πλατφόρμες και μέσα σε αυτές και οι πλατφόρμες οι οποίες εξυπηρετούν τις εταιρείες factory. Τώρα, εμείς πήραμε μια πάρα πολύ στρατηγική απόφαση χρόνια πριν να ψηφιοποιήσουμε την εμπειρία του πελάτη. Μέσα από αυτή τη διαδικασία μετρήσαμε και προσπαθήσαμε να μειώσουμε το χρόνο τον οποίο αφιερώνει ο πελάτης για να συντηρήσει τη σχέση μας. Σε αυτό το επίπεδο λοιπόν σχεδιάσαμε πιο ψηφιακές λύσεις. Από εκεί που είχαμε ένα περιβάλλον, αυτό που ονομάζεται εσείς client facing, δηλαδή το οποίο έβλεπε ο πελάτης, αλλά ήταν στατικό, είχε στατική πληροφόρηση και είχε δεδομένα προηγούμενης ημέρας. Εξυγχρονίσαμε αυτό το περιβάλλον, το κάναμε ένα περιβάλλον σε πραγματικό χρόνο, μπορούσε να αντιληφθεί πληροφορία σε πραγματικό χρόνο και εκτός από το να βλέπει μια στατική εικόνα να μπορεί να το επηρεάζει, δηλαδή να στέλνει πληροφορίες και να λαμβάνει πληροφορίες σε πραγματικό χρόνο. Ήταν και είναι ένα μακρύ ταξίδι, η ψηφιοποίηση δεν σταματάει σε τίποτα. Βλέπουμε ότι όσο οι πληθυσμοί, δηλαδή ο μέσος όρος ηλικίας των στελεχών των επιχειρήσεων πλέον μειώνεται ή βλέπουμε να καταλαμβάνονται θέσεις οικονομικών διευθυντών, προϊσταμένων λογιστηρίων από νέα παιδιά, τα νέα παιδιά είναι πιο εξοικειωμένα με την τεχνολογία, υιοθετούν περισσότερο λύσεις τις οποίες τις έχουμε, με αποτέλεσμα η δουλειά να γίνεται πιο γρήγορα, πιο απλά και με μεγαλύτερη ασφάλεια. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Προφανώς αναδύονται νέοι κίνδυνοι της κυβερνοασφάλειας. Υπάρχει ανάγκη για προσαρμογή σε νέες επιταγές, σε νέες πολιτικές, αλλά η τεχνολογία μας έχει καθορίσει σημαντικά. Ο ρόλος του Qualcomm ήταν πολύ σημαντικός. Μαζί σχεδιάσαμε βασικές λειτουργικότητες, τόσο για τη βελτίωση της εμπειρίας του χρήστη, όσο και για τη βελτίωση της εμπειρίας του πελάτη. Είναι ένα ταξίδι το οποίο δεν σταματάει, έχει συνέχεια. Ήδη μελετάμε να δούμε πώς η τεχνητή νοημοσύνη θα μπορεί να μας βελτιώσει ακόμα τις λειτουργικότητες, αλλά σίγουρα, όπως ανέφερα, ότι η εταιρεία ασφάλισης πιστώσεων είναι ένας πάρα πολύ βασικός συνεργάτης, έτσι είναι και οι εταιρείες πληροφορικής. Για την περίπτωση μας είναι Qualcomm, με την οποία πορευόμαστε τόσα χρόνια. Ευχαριστούμε πολύ, Αλέξανδρε. Πολύ σημαντική η τελευταία σου τοποθέτηση. Νομίζω πως κάπου εδώ ολοκληρώνουμε τη σημερινή μας κουβέντα. Από αυτά που συζητήσαμε και ακούσαμε από σένα, είναι ξεκάθαρο πλέον ότι το Factor στην Ελλάδα εξελίσσεται από εναλλακτική χρηματοδοτική λύση σε βασικό εργαλείο ανάπτυξης για τις επιχειρήσεις, αλλά και το ότι η τεχνολογία και η ψηφιοποίηση πλέον είναι στρατηγικές επιλογές. Σε ευχαριστώ θερμά για τη συμμετοχή σου στο podcast και για τις πολύτιμες γνώσεις και πληροφορίες που μοιράστηκες μαζί μας και με αυτούς που μας παρακολουθούν. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για το επόμενο επεισόδιο. Ευχαριστούμε και πάλι, Αλέξανδρε. Να είστε καλά. Ευχαριστώ για την πρόσκληση.
Thank you for listening to Credit 121 by Qualco. If you enjoyed the conversation, subscribe to our podcast and follow Qualco on LinkedIn.